Ας αρχίσουμε σε τι επίπεδο βρίσκονται οι ελληνογερμανικές σχέσεις, οι οποίες τύπης δεν είναι σε καλό επίπεδο, δηλαδή δεν πάει σε κρίση, αλλά αυτό έχει να κάνει με διάφορα στερεότυπα, τα οποία νομίζω πλέον είναι κοινός τόπος να τα επαναλάβουμε και δεν έχει κανένα νόημα. Το ζήτημα τι είναι, βέβαια, τι γίνεται από εδώ και πέρα και γιατί γίνανε όλα αυτά. Καταρχήν, η Γερμανία είναι ένα πολύ ισχυρό κράτος της Ευρώπης. Στην Ευρώπη έχει παιχτεί όλη η ιστορία του νεωτερισμού τα τελευταία χρόνια. Είναι το θέατρο όλων των εξελίξεων ουσιαστικά. Το εκδένω τα τελευταία λίγα χρόνια, τους τελευταίους 2 αιώνες κατά κάποιο τρόπο. Έχει διαμορφωθεί όλη η πολιτική και η πολιτισμική κατάσταση. Η χώρα μας, σαν μια χώρα έφηβος, θα έλεγε κανείς, μια χώρα με ιστορία πολύ μικρή, έχει παίξει ένα ρόλο ο οποίος έχει καθοριστεί πάρα πολύ από το παρελθόν της. Το παρελθόν είναι ένα στοιχείο που στοιχιώνει την Ελλάδα. Είναι ταυτόχρονα και ατού και ντεζαβαντάζ της. Ατού με την έννοια ότι, φερειπίν, μια που μιλάμε για Γερμανία, αν θυμηθεί κανείς την εποχή, ας πούμε, του διαφωτισμού και τα λοιπά, ή την εποχή του Γκέτε, ας πούμε, που υπήρχε ένας θαυμασμός τεράστιος για την Ελλάδα λόγω του παρελθόντος της. Από την άλλη υπάρχει η γνωστή αρχαιοπληξία, η οποία συνεχίστηκε με έναν άλλο στερεότυπο για την χώρα μας, το οποίο έχει μάλλον με 2. Το ένα έχει να κάνει με αφορά και εμένα περισσότερο σαν συγγραφέα, με όλο αυτό το φάντασμα του Ζορμπά, ας το πούμε, που μας καταδιώκει, και του Έλληνα, του τυπικού, του τουριστικού Έλληνα με τη σαλάτα κτλ. Όπου χωρίς να υπερβάλλω καθόλου, επειδή έχω κάνει πολλά ταξίδια στο εξωτερικό, ακόμα έτσι μας βλέπουν και στη Γερμανία και σε άλλες χώρες μεγάλες της Ευρώπης, και ταυτόχρονα δεν μας έχει αφήσει να πετάξουμε. Ταυτόχρονα υπάρχει ένα άλλο στερεότυπο, το οποίο έπαιξε πάρα πολύ στη Γερμανία όσον αφορά τον Έλληνα, που θα μπορούσε κανείς να κατά κάποιο τρόπο να το περιγράψει με τον μύθο του Έσωπου για τον Μέρμιγκα και τον Τζίτζικα. Δηλαδή ο Τζίτζικας Έλληνας, ο αραχτός κτλ. Που κάθεται, και ο Μέρμιγκας Γερμανός, ο οποίος μαζεύει και δουλεύει, και γιατί είπα αυτή η ανισότητα, και οι Έλληνες οι τεμπέληδες κτλ. Λοιπόν, όλα αυτά σιγά σιγά, νομίζω, με την πάροδο των ετών και πλέον 2014 σχεδόν, αρχίζουν και καταραίουν. Βλέπουμε και δηλώσεις Γερμανών αξιωματούχων που είναι διαφορετικές πια. Και πιστεύω ότι θα ξανάρθουμε κάποια στιγμή σε μια ισορροπία σαν χώρες. Καλώς ή κακώς αυτή τη στιγμή η Γερμανία είναι η πιο ισχυρή χώρα στην Ευρώπη και θα εξακολουθήσει να είναι. Άρα οφείλει, εφόσον μιλάμε για μια Ευρώπη των λαών, έτσι, και είναι η μόνη λύση, αλλιώς ας πάει ο καθένας εκεί που θα πάει, να παίξει ένα πολύ σοβαρό ρόλο, να σκεφτεί πολύ σοβαρά, εκτός από το κέρδος, εκτός, ας πούμε, από τα καθαρά πολιτικά ωφέλη που μπορεί να έχει με οποιοδήποτε κίνηση που κάνει, και ως ένα σημείο αυτό κάθε χώρα το κάνει, τι πολιτιστικά και ουσιαστικά ωφέλη μπορεί να έχει με μια πολύ καλή σχέση με την Ελλάδα, και να κοιτάξει τη χώρα μας με ένα άλλο μάτι, το οποίο έχει να κάνει με το τι συμβαίνει σήμερα. Διότι η κρίση έχει παράγει πολλά κακά, αλλά έχει παράγει και, αν θέλετε, μια νέα γενιά ανθρώπων, ή έχει ανανεώσει την παλαιότερη, που παράγουν, ειδικά στο χώρο μου, πολύ σοβαρά πράγματα, τα οποία κανείς δεν ξέρει, κανείς δεν έχει ιδέα, κανείς δεν μεταφράζει, κανείς δεν καλεί στο εξωτερικό, και κανείς δεν βοηθάει ώστε να ανθίσουν, διότι ως γνωστόν το ελληνικό κράτος δεν έχει καμία δυνατότητα να βοηθήσει. Έτσι λοιπόν, μια συνεργασία, τουλάχιστον μιλώντας σαν συγγραφέας, στο πολιτιστικό επίπεδο, που τι είναι η πολιτική διαχείριση συμβόλων και τι είναι αυτό που παράγει τα σύμβολα, η τέχνη. Λοιπόν, άρα θα ήταν κάτι το οποίο θα μπορούσε να μας φέρει κοντά ουσιαστικά και συμβολικά να αν θέλουμε να μιλάμε με τέτοια σύμβολα και ότι πώς η ιστορία ξαναγράφεται, με τον ίδιο τρόπο μερικές φορές ευχάριστα, να ξαναφέρει τους λαούς κοντά στα επίπεδα που τους ενώνουν, που είναι η κουλτούρα, βασικά. Δηλαδή, η Γερμανία έχουμε ισχυρότατη κουλτούρα. Εμείς, ελπίζω, ναι, τουλάχιστον για μια προσπάθεια με τη νέα γενιά, και ας ξεφύγουμε επιτέλους από αυτά τα φοβερά στερεότυπα, τα οποία ειδικά στην αρχή της κρίσης ήταν κάτι το γελίο, ας πούμε. Εγώ γενικά πιστεύω, επειδή και σαν συγγραφέας δεν είμαι ο συγγραφέας, ξέρετε, έχει αυτή τη διπλή ιδιότητα. Από τη μία ζει τα γεγονότα, δηλαδή τα εισπράττει μόνος του, και
έχουν το αντίκτυπο που έχουν σε κάθε πολίτη, και απ' την άλλη έχει μια, αν θέλετε, έτσι, ιδιαίτερη ανυψωμένη ικανότητα να τα βλέπει και από ένα επίπεδο άλλο, πιο μακρινό. Πιστεύω δηλαδή ότι στο μέλλον τα πράγματα δεν θα είναι έτσι όπως είναι αυτή τη στιγμή, αλλά θα υπάρξουν προσεγγίσεις και σε αναπάντεχα σημεία εκεί που δεν τα περιμένουμε. Και εξάλλου έτσι έχει αποδείξει και η ίδια ιστορία, η οποία ως γνωστόν κινείται με κύκλους.